Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω γλυκό ντοματίνια. Δες τι πολύχρωμα ωραία ντοματίνια. Έχει πορτοκαλί, κόκκινο, κίτρινο, τούτον το βαζανάτο. Μου τα έχουν στείλει φίλοι μου από τον Αγρό, τα παιδιά Ανδρέας και Παναγιώτης, γεύσης πιτσιλιάς, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα υλικά μας είναι 1 κιλό διάφορα. Αν δεν έχετε φίλες μου διάφορα, μπορείτε να βάλετε και μονόχρωμα. Εγώ είχα την ευκαιρία να έχω τούτη την παντεσία και θα τα κάνω με τούτη. Έχω 1 κιλό ντοματίνια, 700 γραμμάρια την άσπρη την κρυσταλλική τη ζάχαρη, 2-3 σταγόνες βανίλια υγρή. Να χρησιμοποιήσω και 100 ml χυμό λεμονιού, να δείτε στα διάφορα στάδια πώς θα χρησιμοποιήσω το λεμόνι τούτο. Επίσης έχω ασπρίσει και καβουρδίσει αμύγδαλα, εμένα είναι 50 γραμμάρια περίπου, μπορείτε και να βάλετε, μπορείτε και να μην βάλετε. Είναι προαιρετικά. Είναι προαιρετικά και μπορείτε να βάλετε και λιγότερα ή περισσότερα. Τούτο εξαρτάται από εσάς. Επίσης έχω ένα φακελάκι βανίλια 5 γραμμάρια, 3-4 ξυλάκια κανέλα και λίγα γαρίφαλα, περίπου 8-10 γαρίφαλα. Επίσης να χρειαστώ και νερό στις διάφορες φάσεις. Και να το δείτε πόσο νερό θα χρησιμοποιήσω σε κάθε περίπτωση. Στο 1 κιλό ντοματίνια έβαλα 1,5 λίτρο νερό να κοχλάσει. Και θα βαφτίσω μέσα τα ντοματίνια, δηλαδή θα τα βάλω και πολύ γρήγορα θα τα βγάλω. Απλώς για να με βοηθήσει να βγάλω την φλούδα από πάνω. Να τα ξεφλουδίσω. Άρχισε να κοχλάζει, Λίζα, το νερό. Να το αφήσουμε να κοχλάσει. Το περιμένεις ακόμα λίγο. Ναι. Να κάνει κουκουλούς, όπως λέμε. Να μην φουσκάνε πολλές. Ναι. Φίλες μου, μόλις κοχλάσει, ρίξε το Μιχαλή. Ναι. Κλείνω τη φωτιά μου. Φεύγω το από τη φωτιά, δεν το αφήνω να ψήνονται μέσα. Και να ρίξω στα τοματάκια μας, να προσέχουμε να μην καούμε, να βάσει μέσα. Εννοείται ότι είναι πλημμένα. Και αμέσως θα βγουν. Αμέσως θα βγουν. Θα δοκιμάσω ένα φίλες μου, να δω αν ξεφλουδίζεται. Θα το λίγο ζεστό. Το φτιάνει αμέσως. Φτιάνει φίλες μου αμέσως. Μερικά δευτερόλεπτα, 2-3-5 δευτερόλεπτα. Ένα βάφτισμα τους κάνουμε, βασικά. Και φτιάνουσι. Γιατί ωραία χρώματα, Μιχάλη. Ναι, Πάντως είναι πολλά ωραίο γλυκό, μοιάζει με το βαζανάκι η γεύση του. Να τα αφήκουμε λίγο να κρυάνουν για να μπορέσουμε να τα πιάσουμε. Εδώ, βλέπεις τι ωραία που ξεφλουδίζει. Να έχω έτοιμη τη λεμονάδα όμως να τα ρίχνω μέσα. Τώρα να ετοιμάσω και τη λεμονάδα, φίλες μου. Να το τι ωραία που ξεφλουδίζει. Μην το αφήνετε να ψηθεί. Βουτάτε τα. Και αμέσως. Άντε 5 δευτερόλεπτα, μάξιμου. Ναι, θέλει πολλά. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε τη λεμονάδα τώρα. Ναι. Βάζεις κρύο νερό από τη βρύση τώρα. 1,5 λίτρο. Να τα καλύφει, Μιχάλη. Ναι. Εμπετριμμένο για να τα καλύφει. Μάλιστα. Πόσο λεμόνι τώρα? Θα βάλω και 80 ml λεμόνι. Χυμό λεμονιού. Θέλω να κάνω μια λεμονάδα. Και θα αφήσεις τα 20 ml για το τέλος. Ναι. Θα κάνουμε μια λεμονάδα, φίλες μου. Νάτι. Και τώρα έναν θα ξεφλουδίζεται. Θέλει λίγη υπομονή, αλλά το βλέπεις. Να προσέχετε να μην βγουν σπόρια. Κανενού που να βγουν τα σπόρια να τα έτυχε να ψηθεί, μην το βάλετε. Διότι να φαίνεται μέσα στο γλυκό σας και είναι ωραίο. Αν κάποιον σπάσει και βγουν σπόρια, να μην το βάλω. Χρησιμοποιηθεί. Όχι, να μην χρησιμοποιηθεί, θα φαίνεται ωραίο. Άμα σπασμένη η ντομάτα. Και πάει στη λεμονάδα με κρύο νερό. Πόση ώρα θα μείνει? Μπορούμε να τα αφήσουμε από 1 ώρα μέχρι 2 ώρες. Άρα το τελευταίο που θα έχεις καθαρίσει, ξεφλουδίσει, θα πρέπει να μείνει 1 ώρα μέσα στη λεμονάδα. Ναι. Άρα θα πάρουμε χρόνο. Όταν τα ξεφλουδίσεις όλα, θα πάρουμε χρόνο να μείνουν τουλάχιστον ακόμα 1 ώρα μέσα στη λεμονάδα. Μπράβο, αυτό είναι. Θα κάτσω έξω, φίλες μου. Κάποια ξεφλουδίζονται, τα κόκκινα ξεφλουδίζονται πιο εύκολα. Το σιγά σιγά και θα τα ξεφλουδίσω. Είναι δουλειά της υπομονής. Μπορούμε να το τελειώσουμε και αυθημερών. Θα το κάνω 2 δεσίματα. Συνεχίζει η Ελίζα να ξεφλουδίζει τα ντοματίνια. Έχουν κρυώσει κιόλας. Και είναι τα ωραία που φκένουν. Δεν είναι τα ωραία. Μάλιστα, έχουν κρυώσει, μπορείτε να τα πιάνεις πιο εύκολα και να δουλεύεις πιο εύκολα. Και κάθεσαι κιόλας. Μάλιστα. Ωραία. Τέλειωσαν τα όλα και να συνεχίσουμε.
Δεν είναι ωραία που φτιάχνει. Προσέχεις λοιπόν να μην τα σπάσεις. Όχι, μα για τούτο δεν τα βράζουμε. Δεν τα αφήνεις πολλή ώρα μέσα στο ζεστό νερό. Ακριβώς. Και τώρα που το ζυφίσεις και το κρυός ο αέρας, θα ξεφλουδίζονται πολύ εύκολα. Έτσι ωραία. Είναι ωραία ντοματίνια, πρέπει να πιάσουμε φρέσκα ντοματίνια, Μιχάλη, ωραία, για να μας γίνουν και τούτα ωραία. Και για τις σαλάτες μας, τα ντοματίνια είναι ευγευστά πολλά. Να είναι καλά τα παιδιά που μας τα στείλανε. Βέβαια. Είναι από τα χωριά Αγρίδια και Αγρός Ναι. της Πιτσιλιάς. Ναι, και έχουν κεράσια, ντομάτες, φράουλες. Έχουν διάφορα. Έχουν διάφορα. Μα είναι το ωραίο που φτιάχνει, δε. Και πάνε λέμε στη λεμονάδα. Και εδώ θα μείνουν τουλάχιστον μια ώρα. Ναι, τουλάχιστον μια ώρα. Τα τελευταία θα μείνουν μια ώρα, τα πρώτα θα μείνουν κάπως παραπάνω. Περισσότερο. Η λεμονάδα, Μιχάλη, θα τα σφίξει. Διότι δεν θα χρησιμοποιήσω ασβέστη. Πολλά ωραίο γλυκάκι. Πολλά ωραία γεύση. Μάλιστα. Εν τω μεταξύ να βάλεις μέσα στο πιατάκι σου 2-3, διότι μικρούλια τούτα, θα βάλεις ένα. Και να βάλεις και τις αμυγδαλόκουνες. Και 2-3 αμυγδαλόκουνες, όπως μας έβαλες την προηγούμενη φορά. Είναι εξαιρετικά, ειλικρινά. Άτε, τέλειωσε και να έρθει να συνεχίσουμε. Φίλες και φίλοι μου, τους έχω βγάλει τη φλούδα, δέστε τι ωραία που είναι. Και θα μείνουν στη λεμονάδα, τώρα που τελειώσαν όλα, τουλάχιστον μια ώρα. Δηλαδή θέλουμε 1 με 2 ώρες να μείνουν στη λεμονάδα, να θωρακιστούν, ώστε που να τα ψήσω, να μείνουν ωραία, να μην μου λιώσουν. Διότι δεν να κάνω μαρμελάδα, Μιχάλη. Μάλιστα. Και για να μην λιώσουν δεν πρέπει να μείνουν πολλή ώρα μέσα στο ζεστό νερό. Στην πριν αρχή. το ξεφλούδισμα, ναι, στην αρχή. Ακριβώς, την ώρα τα ρίχνουμε απότομα μέσα στο χογλαστό νερό, να σοκαριστεί η ντομάτα, η φλούδα βασικά, και τα βγάζουμε αμέσως σχεδόν. Μάλιστα. Άρα όσο πιο ταυτόχρονα πέσουν όλα μέσα στο ζεστό νερό και όσο πιο ταυτόχρονα βγουν όλα από το ζεστό νερό, τόσο το καλύτερο. Μετά από μια ώρα θα συνεχίσουμε. Ωραία χρώματα, δε. Ναι. Έτσι έχει τούτο το ελκυστικό. Μα για τούτο που τα κάματουν τα πολύχρωμα, να φανούν τα πολύχρωμα. Ωραία. Μιχάλη μου, έχει περάσει μια ώρα. Τώρα θα βάλω τη μισή της ζάχαρη, τα 350 γραμμάρια κάτω στην κατσαρόλα. Τώρα θα παίρνω έτσι με τα χέρια μου Τα ξεφλουδισμένα ντοματίνια. και θα τα ρίχνω πάνω στη ζάχαρη με το λεμόνι. Δεν τα ξεπλένω με τη λεμονάδα που έχουν πάνω. Μάλιστα. Ούτε και στραγγίζω τα ιδιαίτερα, διότι δεν θα βάλω άλλο νερό. Όσο πάει μαζί με τα ντοματίνια. Τούτο. Ωραία, πάμε. Τώρα θα προσθέσω και την υπόλοιπη ζαχαρίτσα από πάνω, βάλω την έτσι, να πιάσει παντού. Τώρα να δεις. Και κουνάς λίγο την... Τώρα να την κουνήσω και την κατσαρόλα. Έμαθε και ο Μιχάλης, παιδιά, να μας κάνει, βάλω τα σκανέλες μου. Και τα γαρίφαλα. Και τα γαρίφαλα. Να μου μείνει η βανίλια, το φακελάκι που να χρησιμοποιήσω στο τέλος. Θα βάλεις την υγρή τώρα. Ναι. 2-3 σταγόνες. Ναι, θα βάλω, φίλες μου. Εντάξει. Το κάνω και τούτο. Και να το αφήσω. Δεν βάζω καθόλου, όπως σας έχω πει, φίλες μου, καθόλου νερό. Είναι το νερό που έπιανα το λίγο με τα χέρια. Πήγαινε με τα βρεγμένα ντοματίνια. Ακριβώς. Από τη λεμονάδα στην κατσαρόλα. Ήδη άρχισε και κατεβάζει νερά. Και θα το αφήσω. Κανένα 2 ώρες. 1-2 ώρες να δούμε. Μόλις δούμε Και λιώσει και λιώσει η ζάχαρη, θα κάνουμε το πρώτο βράσιμο. Φίλες μου, συνεχίζουμε. Μετά από 3 τέταρτα έλειωσε σχεδόν η ζάχαρίτσα. Να βάλω και τα σπρισμένα καβουρδισμένα αμύγδαλα, έτσι για ομορφιά. Και να σερβίρονται στο πιατάκι. Ανάβουμε φωτιά. Δεν είναι πάρα πολλά γλυορά, διότι... Δεν έχουμε προσθέσει νερό. Ακριβώς. Δεν είναι πάρα πολλά γλυορά. Να το αφήκω να πάρει μία βράση και μετά να το σβήσω. Ωραία. Και περιμένουμε τώρα να πάρει μια βράση. Και σβήνουμε. Φίλες μου, θα μπορούσα να το δέσω και τώρα. Αλλά προτιμώ να του κάνω 2 δεσίματα, γίνεται πιο ωραίο, πιο όμορφο, πιο γυαλιστό. Άρα το βράζεις τώρα μια φορά, του δίνεις το χρόνο και τραβά μέσα σιροπάκι. Και γίνεται ωραίο φουσκωτό. Γίνεται μια μπαλίτσα. Άρχισε να κουκλάζει, Λίζα. Άρχισε να κοκλάζει, φίλες μου. Περιμένουμε να ακόμη λίγο και μετά να το σβήσουμε. Ναι. Να παντού. Να γεμίσει η κατσαρόλα με φουσκάλες. Ναι. Θυμίζει μου το γλυκό κουμπουάτ
Που ήταν έτσι. Ναι. Έχω συνταγή φίλες μου με γλυκό κουγκουάτ. Έτοιμο φίλες μου, θα το σβήσω και θα το αφήσω να κρυώσει και συνεχίζουμε. Να τον, έλα Μιχάλη, το δάμε τώρα. Μόλις αρχίσει έτσι, το σβήνω και το... Συνεχίζουμε στη Λεμεσό. Να το δέσουμε εδώ. Άμα έχεις παιδιά και εγγόνια, έχεις υποχρεώσεις. Και γονείς. Καλά να είμαστε και Γονείς. είναι και τούτα μες στη ζωή. Γονείς, παιδιά και εγγόνια. Είμαστε σάντουιτς. Μα δε Μιχάλη σιρόπι που κατέβασε χωρίς να βάλω. Χωρίς να βάλεις, Νερό. τα βάζα μας αποστηρώνονται στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά. Τώρα αρχίζει να βράζει το γλυκό μας. Αρχίζει να μετράει ο χρόνος. Ναι, ήδη άρχισε με το κόκλασμα. 100. Θα δέσει σύντομα. Ναι, λίγο σαφρός, να φύγει. Ξεχωρίζει ο σκούρος αφρός, ο πηχτός. Διαφορετικός Μιχάλη. Ναι, Τούτος από εν τις τούτες φυσαλίδες, Μπράβο. τις άσπρες. Αν δεν περιμένεις να μαζευτεί ακόμα λίγο, Ναι, τσίρουτα. 101 και ανεβαίνει. Όσο λιγοστεύει το νερό από το σιρόπι, σιγά σιγά θα αρχίσει να ανεβαίνει. Πλησιάζουμε, 102. πιένε 102 και κάτι. Ναι. Βάλουμε λίγο τον αφρό. Αφήνουμε να το μαζεύκεται. Χαμηλώσω λίγο τη φωτιά. Χαμήλωσα τη φλόγα Μιχάλη, διότι σηκώνει πάνω. Σηκώνεται ο αφρός. Ναι, ναι, ο αφρός, μπράβο. 102, έκατσε κάτω και ο αφρός. Έλα το κρατώ εγώ να... Φίλες μου έχει δέσει. Φίλοι μας, η θερμοκρασία είναι 103,6. Η σταγόνα η τελευταία πέφτει αργά και δεν απλώνει στο πιατάκι. Έχουμε τις ενδείξεις. Θα ρίξω και το φαγελάκι της βανίλιας μου. Άρα πρόσθεσες τώρα και το ένα φακελάκι βανίλια, Ναι, και βάλεις. θα μπει και οι 2 κουταλιές λεμόνι. λεμόνι. Α, Θα το ανακατέψεις λίγο. λίγο και θα το σβήσω. Βλέπεις, δεν στεγόνα. Είναι έτοιμο. Ένα πλώνει. Βλέπεις Μιχάλη. Να το σβήσεις. Έσβησα το. Α. 103 και κάτι. Ωραία. Πήρε 13 λεπτά. Θα δούμε ότι θέλει ακόμα λίγο δέσιμο, μπορούμε να το ξαναβράσουμε. Μπορούμε, αλλά εμάς είναι μια χαρά. Δεμένο. Δεμένο, Θα το αφήσουμε να κρυώσει να τώρα. κρυώσει και θα το βάλουμε στα βαζάκια βάζα μας. του. Έχει κρυώσει το γλυκό μας. Δεν Μιχάλη, τι ωραίο. Ναι, Ναι, ναι. τι ωραίο. Ωραία, τώρα θα το απολαύσουμε. Δεν πολύ χρωμία. Βάρ' στα βάζα να δούμε, τα αποστηρωμένα. Ωραία, δεμένο. Τα ξυλάκια κανέλας θα μείνουν μέσα στα βάζα, Αν έτσι. θέλουμε βγάζουμε τα, αν Ας θέλουμε τα να άλλο. αφήνουμε τα, αλλά να τα αφήσουμε. Για μισή το πρώτο. Ναι. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες γλυκό ντοματίνια πολύχρωμα. Όπως σας δείχνει η Ελίζα είναι σίγουρη επιτυχία. Πάει. Τι ωραία πάνε. Μπήκε όλο. Δεν μπήκε όλο. Ωραία. Πάει. Η ώρα η καλή φίλες και φίλοι να απολαύσουμε το γλυκό ντομάτας που μας έφτιαξε η Ελίζα, ντοματίνια κατά την ακρίβεια, για την ακρίβεια, Τα πολύχρωμα. τα πολύχρωμα που μας έστειλαν τα παιδιά από τον αγρό. Σε υγεία σας. Φανταστικό Λίζα, Πολλά ωραίο να. πάρα πολλά ωραίο, μα πάρα πολλά ωραίο. Με τα αρωματικά του, τις βανίλιες. τα Αναία βανίλια. μου, πολλά ωραίο. Πάντως είναι εξαιρετικότατο. Δεν το υπολογίζεις, αλλά τελικά γίνεται πάρα πολύ Πραγματικά. ωραίο γλυκό. Είναι μια έκπληξη. Είναι η απογείωση, εγώ νομίζω. Και με την καβουρτισμένη αμυγδαλόκουνα, τη σοροπωμένη, είναι ακόμα πιο ωραίο. Πραγματικά, θα το φάω όλο, παρόλο που είναι πολύ. Το αφήσεις τελευταίο το μεγάλο. Το μεγάλο είναι για τελευταία μεγάλη απόλαυση. Για να μου το αφήσεις εμένα το μεγάλο. Βάλεις άλλο. Πολλά ωραίο, πραγματικά είναι πολλά Λάβω ωραίο. το μεγάλο, να το φέρω κοντά, να δει τι ωραία που έγινε. Πραγματικά Όχι, είναι να το πολύ φέρω ωραίο. κοντά, γιατί έμεινε έτσι όμορφο. Δέστε τι ωραίο γλυκάκι. Το ματίνι. Το ματίνι. Και τι ωραία μπαλίτσα έμεινε και τι ωραία δεμένη φαίνεται από το σορόπι που είναι κάτω από το κουτάλι. Τώρα έφαίνεται. Τώρα τελειώσει. Το απόλαυσε ο Μιχάλης, ο τυχερός.
Απολαύστε το και ασκηθείτε να κάψετε τη ζάχαρη. Κανένα πρόβλημα. Λίγα θα φας. Χρειάζεται και η ζάχαρη. Βέβαια. Και ο εγκέφαλος τη χρειάζεται και το σώμα τη χρειάζεται. Παν μέτρον άριστο φυσικά. Άντε. Περιμένω φίλες μου τα σχόλιά σας. Θα σας εντυπωσιάσει. Γραφτείτε και στο κανάλι και να είστε καλά όπως λέει ο Μιχάλης. Έφαγα το δικό μου. Ένα ποτήρι κρύο νεράκι, ό,τι πρέπει. Μπορείτε να το διατηρήσετε στο ψυγείο αλλά και εκτός ψυγείου. Διατηρείται για χρόνια. Άμα δεθεί καλά το σιρόπι. Εντάξει, ναι βέβαια. Αλλά τέτοιο γλυκάκι και εντυπωσιακό εμφανισιακά θα τον τραβήσει, αλλά και όταν το βάλει στο στόμα δεν θα μείνει με ένα. Τότε είναι η απολαύση. Πράγματι. Άντε Λίζα, εσύ. Bye.